μας ανεβάσαν πάνω. Πήγα κατευθείαν, 15 χρόνια παιδάκια, 17 χρόνια παιδάκια, τα πουφάκισαν. Του ρίνανε μία και έπεφτε μέσα. Τώρα άλλος ζωντανός, άλλος... Εκείνος που είχε βγει από μέσα. Ο Μαγκανάς. Είχε βγει ο Μαγκανάς. Όταν νύχτα σου φύγανε εκείνοι, βγήκε ζωντανός. Πόσους σφάξανε εδώ πέρα συνολικά, μαζί με γυναίκες, παιδιά? 1.200 λέγανε, 1.300 μέτρους. 2.000 άτομα βέβαια. Ναι. 2.000 ίσως και παραπάνω. Αφού γιοπήσαν την πηγάδα ρε. Υπάρχουν ακόμα υπάρχουν μερικοί αριστεροί που απειλούν ακόμα. Λέει, η πηγάδα λέει θα ξανανοίξει. Το λένε και βγαίνουν και στην τηλεόραση και το λένε και δημοσίως. Και να βρεθείτε εκεί που πρέπει. Εκεί που είναι οι παππούδες, άσο Μελιγαλά. Ο Μελιγαλάς έχει πολύ χώρο ακόμα. Να βρεθείτε εκεί που πρέπει. Εκεί που είναι οι παππούδες, άσο Μελιγαλά. Γιατί δεν βγαίνει να τους πει παρόλα αυτά και αυτά που κάνατε, υπό ποια σημαία τα κάνατε και τίποτα άλλο. Υπό ποια σημαία. Τι σημαίες είχαν αυτοί? Τι σημαία είχαν αυτοί οι αντάρτες? Το σφυροδρέπανο. Τι σημαία είχαν? Όχι ελληνική. Το σφυροδρέπανο ελληνική. Γιατί δεν βγαίνει να τους το πει αυτό το πράγμα. Υπό ποια σημαία πολεμάγατε. Συναντώνται εδώ πέρα οι αγωνιστές της Ιαμικής Εθνικής Αντίστασης, οι μαχητές και οι μαχήτρες του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, με τη νέα γενιά, τους κνήτες και τις κνήτισσες, το μέλλον του κινήματός μας. Ξεχωριστεί λοιπόν η σημερινή εκδήλωση, η οποία δείχνει ότι οι δυνάμεις της αντίστασης και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας συνεχίζουν τον αγώνα, οι δυνάμεις της αντίστασης συνεχίζουν τον αγώνα που άρχισαν πριν από πολλά χρόνια, συνεχίζουν τον αγώνα που άρχισαν πριν από πολλά χρόνια και θα τον συνεχίσουν παραδίδοντας οι παλιότεροι τη σκητάλη στις νεότερες γενιές που τους βλέπουμε με χαρά γύρω μας. Το 44-45 οι Ιταλοί Γερμανοί φύγανε, έτσι. Ποιο πολεμάγανε με αυτό το 50? Ελλάδα. Όχι, πέσαμε ποιο πολεμάγανε με αυτό το 50. Σε συνέχεια θα πάμε να τιμήσουμε και τον Άρη Βελουχιώτη στη Μεσούντα. Θα γίνει και εκεί μια ωραία λοιπόν εκδήλωση και ελπίζουμε λοιπόν να τιμήσουμε με τον τρόπο που αξίζει τον πρωτοκαπετάνιο του Ελλάδας, τον Άρη Βελουχιώτη. Όταν μου έκανε 45 άλογα, 50 ο Άρης ο Βελουχιώτης. Άρα ήταν πάνω ο Βελουχιώτης, γιατί οι κομμουνιστές λένε ότι ο Βελουχιώτης δεν τα ήξερε αυτά και γίνανε αναγνία του, ας πούμε. Έτσι λένε. Τον Άρη του Βελουχιώτη μια γεννάδα με ορδοκάτους. Σφυρί ντροπάνι, θάνατος στους φασίστες. Ακούτε ρε ο ελληνικός λαός. Σας δικάζει ρε, σας δικάζει τώρα. Ποιος ελληνικός λαός? Πήρανε παιδάκια, τα κάνανε γεννήτσαρες, τα κάνανε. Λέει ο Λοχαγός. Εάν δείτε και ρίξει ο Ιδαγόπουλος με φωτιστικό βήμα, αρχίσει το όχι το ψαχνό. Γιατί πάνε να σώσουν εδώ οι Αλληλέοι, όχι να σκοτώσουν. Γιατί τους αφοπλίσατε και τους σκοτώσατε? Γιατί τους σκοτώσατε? Υπό ποια σημαία πολεμάγανε? Αυτό είναι το κυριότερο. Ναι. Γιατί έγιναν δηλαδή όλα αυτά? Από τη στιγμή που ο εχθρός είχε φύγει και το 44 τα λίγοι Γερμανοί το 45 φύγανε. Ναι. Ποιο πολεμάγατε? Γιατί τους λέτε ποιο πολεμάγατε? Και υπό ποια σημαία πολεμάγατε?
Πώς εξετέλεσαν τον Ψαρό. Επί γερμανικής κατοχής το ΕΑΜ εξετέλεσε τον αντιστασιακό Ψαρό. Είστε φασίστες και το δείξατε στη Βουλή. Φασίστες με υπογραφή. Φασίστες με αντικομουνισμό. Είσαστε φασίστες και δεν θα σας περάσει. Το θεωρούμε και υποτιμητικό. Ξαναλέω, σε τέτοια φασιστοειδή να απαντάμε. Εμείς μεγαλόψυχα προς χάρη της εθνικής συμφιλιώσεως θα αναστηλώσουμε.